Ήταν 1η Απριλίου όταν ξεκίνησαν οι πρώτες εξεγέρσεις των Κυπρίων ενάντια στους Άγγλους. Βόμβες συγκλώνιζαν όλες τις πόλεις μέρα παραμέρα. Απελπισμός υπήρχε παντού. Μήνες ολόκληρους βασανιζόταν η Κύπρος από τις απάνθρωπες γερμανικές μεθόδους που εφάρμοζαν οι Άγγλοι, με αρχηγό το σκληρό Χάρντικ. Ένας-ένας έπεφταν οι αγωνιστές της ΕΟΚΑ. 15ου 1956 Μιχαήλ Καραουλής, Ανδρέα Δημητρίου. 5 Τρίτου 1957 Γρηγόρης Αυξεντίου. 14 Τρίτου 1957 Ευαγόρας Παλικαρίδης. Έπεσαν όλοι τους μαχόμενοι, οι ήρωες της ΕΟΚΑ. Ήταν 1η Απριλίου της ΕΟΚΑ η αρχή που ακούστηκε στην Κύπρο η φωνή του διγενή. Που ακούστηκε στην Κύπρο η φωνή του διγενή. Και στον ήχο της φωνής του έτρεξε η λεβενιά για να αφήσουνε τη δράση της Κύπρου τα βουνά. Για να αφήσουνε τη δράση της Κύπρου τα βουνά.